Τραβάει, τραβάει. Έτοιμος, πάμε. Τι μαλακία, Θεέ μου. Γεια σου, Ανώ. Όσο μακριά, πιάσουμε τελευταίο να παίξουμε, καταλαβες. Να σβηστείς παρακαλώ. Έλα, άντε, εγώ ακόμα τραβάω. 3. Αυτά είναι. Έτσι, βάλα, Βάλα κι εγώ. ως τώρα έχουμε top front, 40, μετά πεζίνης. Πέτα. Περίμενε. Έλα, πέτα. Μαλάκα, ξέρεις τι φαίνεται. Φαίνεται απλώνεις χέρι και μετά φαίνεται την μπάλα που έχει κουμπιστεί, ξέρω. Άντε βαρέθηκα, το σταματάω, Έχεις ήδη 1 λεπτό. Νικόλα, είναι ήδη 1 λεπτό.